αυτός ο Τάσος μαγειρεύει. Κλάμπα Τάσος Cooking. Σήμερα παππούς θα φτιάξει πατσά Θεσσαλονίκης. Πιάχ. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο. Σκεφτόμουν τι να σας μαγειρέψω και βλέποντας τα παλιά μου βίντεο είδα πως υπάρχει ένα το οποίο ανέβασα πριν 4 χρόνια και συγκεκριμένα ένα βίντεο με πατσά Θεσσαλονίκης. Στις αρχές τότε δεν ήξερα κι εγώ πολλά πράγματα, ούτε καν μιλούσα στα βίντεο μου γιατί πραγματικά ντρεπόμουν. Αποφάσισα σήμερα να ξαναφτιάξω το πατσά με τα σημερινά δεδομένα και ίσως με κάπως καλύτερη εικόνα και καλύτερες πληροφορίες. Και επειδή η μυρωδιά που βγάζει ο πατσάς όταν βράζει δεν είναι και ό,τι καλύτερο, θα τον βράσω έξω. Κλασικά ο πατσάς γίνεται από πόδια και κοιλιά μοσχαρίσια. Όχι ότι δεν κάνουμε και από αρνάκι ή από κατζικάκι, αλλά ο κλασικός ο πατσάς θέλει πόδι μοσχαρίσιο και κοιλιά μοσχαρίσια. Μάλιστα βρήκα και πόδια τα οποία μου τα έχουν κόψει για να βγει βράζοντας όλο το κολαγόνο που έχουν μέσα τα κόκαλα. Αν και έχω πλύνει πάρα πολύ καλά τις κοιλιές, πάρα πολύ καλά, γιατί είναι κυψελωτές και όσο να είναι εντάξει είναι εντόστια, πρέπει να τα πλύνουμε πάρα πολύ καλά. Θα τις βάλω τώρα μέσα σε μια λεκάνη με νερό. Θα ρίξω μέσα μπόλικο ξύδι. Έτσι τόσο περίπου. Και θα τις αφήσω 1,5 με 2 ώρες μέσα στο ξυδόνερο. Για καλύτερη απολύμανση θα ασπρίσουν και περισσότερο. Στο μεταξύ θα καθαρίσουμε λιγάκι τα πόδια, αν και είναι τέλεια καθαρισμένα θα έλεγα. Πάντα μένουν μερικές τριχούλες, τις οποίες δεν τις θέλουμε να τις βρούμε μετά στο πιάτο μας. Γι' αυτό ή θα τις ξύσετε καλά με το μαχαίρι, ή θα τις ξυρίσετε, ή με ένα μικρό φλόγιστρο θα τις κάψετε. Αυτή η δουλειά γίνεται και πάνω από το γκαζάκι του καφέ. Θα τις καψαλίσουμε τις τριχούλες. Και έτσι είμαστε απόλυτα σίγουροι ότι δεν υπάρχουν τριχούλες. Θα το ξύσουμε λιγάκι αυτό το σημείο εδώ που κάψαμε με ένα μαχαίρι. Θα τα πλύνουμε άλλη μια φορά και είναι και αυτά έτοιμα να τα βάλουμε, να τα βράσουμε μαζί με τις κοιλιές. Αφού τα έχω πλύνει αρκετές φορές, θα τα βάλω τώρα σε κατσαρόλα. Θα τα σκεπάσω με νερό. Θα τα βράσουμε αργά για περίπου 4-5 ώρες, ώσπου να πέφτουν τα κόκαλα από τις σάρκες. Θα βάλω λίγο νεράκι ακόμη να είναι σκεπασμένα. Για να ανάψω φωτιά. Πάρε καλό ξεκίνημα. Και βροχή και κρύο σήμερα. Άρχισε να βράζει. Ωραία. Αν χρειαστεί θα ξαφρίσουμε και αφήνουμε να βράσει με την ησυχία του.
ώσπου να βράσει ο πατσάς μας έχουμε όλο το χρόνο να προετοιμάσουμε τα συνοδευτικά. Αυτό που θέλουμε οπωσδήποτε στο πατσά είναι το σκορδοστούπι. Γι' αυτό θα φτιάξουμε ένα ωραίο σκορδοστούπι με σκορδάκι μπόλικο. Το γουδί, λίγο χοντρό αλάτι, χτυπιούνται καλύτερα και θα τα πολτοποιήσουμε. Αυτή η δουλειά μπορεί να γίνει και στο μούλτι. Αληφή έγινε, αληφή. Αυτό τώρα θα το αδειάσουμε μέσα σε ένα μπουκαλάκι. Παραδοσιακά στα πατσατζίδικα υπήρχε πάντα επάνω στο τραπέζι το μπουκάλι της ρετσίνας με το σκορδοστούπι. Το σκορδοστούπι είναι αυτή η αληφή του σκόρδου ή χοντροκοπανισμένο σκόρδο με ξύδι. Αυτό υπήρχε πάνω σε κάθε τραπέζι και μπορούσε ο καθένας να βάλει όσο θέλει στο πιάτο του. Έτσι. Παλιά στα πατσατζίδικα το μπουκάλι που υπήρχε πάνω στο τραπέζι με το σκορδοστούπι φτιάχναν στο φελό και 2 χαρακές ή και 3, ώστε να μην χρειάζεται να βγάζουμε το καπάκι, απλώς το γυρνάμε και από τις χαρακές τρέχει το σκορδοστούπι. Θα βάλουμε ένα μικρό τηγανάκι στη φωτιά, θα ρίξουμε μέσα λίγο ελαιόλαδο. Μόλις ζεσταθεί λιγάκι, δεν θέλουμε να κάψει πολύ, ίσα ίσα να ζεσταθεί, θα προσθέσουμε 1 κουταλιά της σούπας πάπρικα γλυκιά. Θα την ανακατέψουμε, έτσι ίσα ίσα να ζεσταθεί, δεν θέλουμε να μαυρίσει η πάπρικα, θέλουμε να κρατήσει το έντονο χρώμα της. Έτσι αν χρειαστεί προσθέτουμε λίγο λάδι ακόμη. Μια χαρά, 1 λεπτάκι, σβήνω. Και επειδή παίρνει πολλή ώρα να βράσει ο πατσάς, τι θα κάνουμε τόσες ώρες? Να μην πιούμε ένα τσίπουρο? Και βέβαια. Κρύο κάνει, βροχή έχει. Έχω βράσει εδώ ένα κομμάτι κότσι μοσχαρίτσιο, μόλις το έβγαλα, το σομπούκο. Έχει βράσει σκέτο. Λίγο αλατάκι χοντρό θα του ρίξω. Έτσι να το πιάσει λίγο. Λίγο λαδάκι, αγουρέλαιο από την Κρήτη, μου το έφερε προχθές ο φίλος μου ο Γιάννης, δικής του σοδιάς. Βεβαίως θα ρίξουμε και λίγο πιπεράκι μαύρο και είναι αυτός ένας μεζές για το τσίπουρο. Άλλο πράγμα. Νομίζω και λίγο μπούκοβο δεν θα το χαλούσε καθόλου. Έχω εδώ, από τα τροσιά που έκανα, έχω ακόμη λίγη μελιτζάνα. Καλά, όχι ότι τώρα έχει γίνει φανταστική. Δεν ξέρω πώς είδατε το βίντεο, αλλά όσοι δεν το είδατε, να μπείτε να το δείτε. Στην υγεία σας φίλοι μου. Να είστε πάντα καλά. Έλειωσε το κρεατάκι, έλειωσε ζεστό, πρώτος μεζές. Εδώ μέσα είναι και το μεδούλι. Αυτές είναι οι γεύσεις. Το τουρσάκι είναι φανταστικό, αλλά και το σομπούκο είναι ζεστό μέσα στο κρύο.
Όπως το βλέπετε εδώ σιγοβράζει και μάλιστα έχουν περάσει 5,5 ώρες από την ώρα που άρχισε ο βρασμός. Για να δούμε τώρα τα πόδια, τι θα φανεί. Πω. Διέλυσε. Έτσι ακριβώς το θέλαμε. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Μπορούμε να το κατεβάσουμε από τη φωτιά. Και συνεχίζουμε στην κουζίνα. Αφού πρώτα πιούμε το τσιμπουρό μας, εννοείται. Ο πατσάς μπορεί να περιμένει και λίγο. Πάμε. Έχω αφήσει το πατσά και κρύωσε λιγάκι για να μπορέσω τώρα να ξεκοκαλίσω τα πόδια. Έχουμε εδώ πέρα τις κοιλιές. Όπου έχουν λιώσει όλα. Όλα έχουν λιώσει. Όπου έχουν λιώσει τελείως. Τα κόκαλα πέφτουν από μόνα τους, όπως και το μεδούλι που είναι μέσα στα κόκαλα. Έτσι. Άμα είναι κομμένα τα κόκαλα, βγαίνει όλο το κολαγόνο και όλο το μεδούλι. Τι πατσάς είναι αυτός, Ξέρετε, το θέμα του πατσά είναι και θέμα εμπιστοσύνης. Δεν τρώμε σε όλα τα πατσατζίδικα πατσά. Γι' αυτό υπάρχουν κάποια που είναι ονομαστά. Αν και μείναν λίγα πλέον, αλλά ακόμη υπάρχουν για τους μερακλείδες. Και εδώ κάνουμε σήμερα το πιο μερακλείδικο πατσά. Σήμερα θα μάθετε όλα τα είδη του πατσά. Και ο πατσάς είναι όπως ο κιμάς. Κόβεται παρουσία του πελάτη. Εγώ τώρα θα φορέσω τα γαντάκια μου και αυτό θα το ξεκοκαλίσω. Μιλάμε για πολύ κολαγόνο. Πάρα πολύ κολαγόνο. Από ό,τι βλέπετε εδώ δεν χρειάζεται να κάνω σχεδόν τίποτα. Μόνο θα διαλέξω αν έχει τίποτα ψηλά κοκαλάκια να μην τα έχουμε μετά στο πιάτο. Τα άλλα έχουν ξεκολλήσει από μόνα τους. Εδώ είναι το μεδούλι. Έτσι, αυτό ακριβώς. Εδώ. Τέλειο. Παλιά στα κλασικά πατσατζίδικα που ήταν και πάρα πολλά, γιατί ήταν και το πιο φτηνό φαγητό που μπορούσε κανείς να πάρει την οικογένειά του και να πάει να φάει ένα πατσά την Κυριακή. Σέρβιραν πατσά και το πρωί και το βράδυ. Πάρα πολλοί εργάτες πριν ξεκινήσουν τη δουλειά τους πηγαίναν και τρώγανε έναν ωραίο πατσά και αυτός τους κρατούσε όλη την ημέρα, ειδικά τους χειμερινούς μήνες. Και μάλιστα θυμάμαι τις επιγραφές που είχαν απ' έξω τα πατσατζίδικα και έγραφε «Σερβίρεται πρωινός πατσάς, απογευματινός σκεμπές». Εμείς όταν λέμε πατσά εννοούμε όλο αυτό εδώ, αλλά υπάρχει μια διαφορά. Πατσάς είναι το πόδι, τουρκική ονομασία, και η κοιλιά είναι ο σκεμπές. Πώς λέμε έκανα σκεμπέ, αυτός λοιπόν είναι ο σκεμπές. Γι' αυτό και γράφανε απ' έξω πρωινός πατσάς από το πόδι και απογευματινός ή βραδινός σκεμπές. Οπότε σήμερα έχετε την ευκαιρία να επιλέξετε ποιο πατσά θα φάτε. Αυτά τώρα θα τα κρατήσουμε σε ξεχωριστή κατσαρόλα, γιατί είπαμε ό,τι θέλει ο πελάτης. Υπάρχει και ο ανάμεικτος, υπάρχει και το ποδαράκι, υπάρχει και ο σκεμπές. Λοιπόν, θα χωρίσουμε τώρα το ποδαράκι από τις κοιλιές. Περιττό να σας πω ότι το περισσότερο κολαγόνο το έχει το πόδι. Από αυτό βγάζουμε και τη ζελατίνη που
που χρησιμοποιούμε στα γλυκά. Θα ρίξουμε τώρα μέσα και το ανάλογο ζουμάκι. Καλό είναι τη σούπα να τη στραγγίσουμε, γιατί σίγουρα στον πάτο θα έχει κάποια ψηλά κοκαλάκια. Έτοιμο το ποδαράκι. Ο πατσάς έχει βράσει χωρίς αλάτι. Τώρα θα ρίξω αλάτι, το ανάλογο, όχι πάρα πολύ, και θα το αφήσω να πάρει μια βράση. 5-10 λεπτά, δεν χρειάζεται παραπάνω, ίσα ίσα να απορροφηθεί το αλάτι. Θα στραγγίσω και αυτό, θα επιστρέψω την κοιλιά πίσω, θα ρίξω και εδώ το ανάλογο αλάτι και θα το αφήσω και αυτό να πάρει μια μικρή βράση. Και μετά είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε. Και όπως σας είπα, σήμερα θα σας σερβίρω πατσά σε όλες τις εκδοχές. Εδώ έχουμε το ποδαράκι. Το πιο εύκολο τώρα που μπορούμε να κάνουμε είναι να σερβίρουμε μία ποδαράκι. Και το ζουμάκι του. Έτοιμο το ποδαράκι. Ο επόμενος πελάτης θέλει έναν ψιλοκομμένο. Και όπως σας είπα πριν, ο πατσάς είναι σαν τον κιμά. Κόβεται παρουσία του πελάτη. Δεν τον ψιλοκόβουμε και το ρίχνουμε στην κατσαρόλα. Κιλίτσα special. Πάμε για ψιλοκομμένο. Τον θυμάστε αυτόν τον χαρακτηριστικό ήχο μέσα στο πατσατζίδικο? Γιατί πάντα ο πατσατζής ήταν μέσα στο κέντρο του μαγαζιού και τον έβλεπε ο κόσμος. Δεν ήταν κρυμμένος πίσω σε κάποια κουζίνα. Έτοιμος και ο ψιλοκομμένος. Για περάστε, για περάστε. Παρακαλώ, ψιλοκομμένος. Έρχεται ο σερβιτόρος και λέει του πατσατζή, κόψε και ένα ντουσλαμά. Οπότε ο πατσατζής θα κόψει ένα ντουσλαμά. Ο ντουσλαμάς είναι ο χοντροκομμένος. Α, και πού σε μας τώρα? Με λίγο ζουμί. Αυτό ήταν μερακλής. Άντε και επειδή είναι καλός πελάτης θα του βάλουμε και ένα κοψίδι παραπάνω. Αυτός είναι ο ντουσλαμάς. Λίγο ζουμάκι, χοντροκομμένη κοιλιά για μερακλίδες. Υπάρχει και ο ανάμεικτος, ποδαράκι με κοιλιά, ψιλοκομμένος, χοντροκομμένος, όπως ο καθένας τον θέλει. Και τα τρία είδη, ζεστά καυτά, μπορείτε τώρα να διαλέξετε. Εγώ φυσικά θα δοκιμάσω απ' όλα, έτσι εννοείται. Τώρα ο καθένας μπορεί να βάλει ό,τι θέλει. Απαραίτητο για μένα είναι το σκορδοστούμπι. Έτσι, σκορδάκι, με ξιδάκι μπόλικο. Όχι ότι φυσικά είναι λάθος και το λεμόνι. Έτσι, όποιος θέλει λεμόνι μπορεί να βάλει λεμόνι. Αυτό τώρα που θα βάλουμε εδώ, στα μερακλίδες που είμαστε, είναι το μπούκοβο. Έτσι, όσο αντέχουμε. Θα βάλουμε και ένα κρασάκι, όχι πολύ, ένα καρτούτσο. Εδώ τι ήταν ένα, και ένα μυγάκι. Μια σκνίπα. Σκνίπα έγινε, σαν στην υγειά μας. Φυσικά και ο πατσάς θέλει ψωμάκι.
ανακατέψουμε έτσι εδώ λιγάκι να πάει παντού το ξύδι και το σκορδάκι. Για να δοκιμάζουμε τον τουσλάμα, τον χοντροκομμένο. Αυτές είναι ξεχασμένες γεύσεις. Τι να λέμε τώρα. Φανταστικός χοντροκομμένος. Τώρα να δοκιμάσω και λίγο ποδαράκι για να ξέρετε κι εσείς πως είναι, έτσι. Εγώ θα σας το περιγράφω. Στο ποδαράκι θα βάλουμε, οπωσδήποτε θα βάλουμε σκορδοστούμπι. Εδώ τώρα θα ρίξουμε λίγο από αυτό το πιπεράκι, από αυτή την πάπρικα που κάναμε με το λάδι. Έτσι, να του δώσουμε και λίγο χρώμα και λίγη γεύση από την πάπρικα. Έτσι ο καθένας όσο νομίζει. Τώρα αν θέλουμε και λίγο καυτερό, προσθέτουμε ακόμη λίγο μπούκοβο, δεν είναι τίποτα. Για πάμε. Ποδαράκι, σκέτο κολαγόνο το ποδαράκι. Άπεχτες γεύσεις. Σας καλώ για πατσά. Σας περιμένω. Στην υγειά σας. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας φίλοι μου. Μοιραστείτε το βίντεο και με τους φίλους σας στο διαδίκτυο να μεγαλώσει η παρέα μας. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού να περνάτε καλά. Και όπως πάντα με αγάπη, Παππούς Τάσος.